Η Δέσποινα Γκίνη γεννήθηκε με κιστική ίνωση και έμαθε από παιδί να ζει μετρώντας τις ανάσες της. Η νόσος δεν την εμπόδισε να γίνει μητέρα, να κάνει οικογένεια και να στηρίζει ως εθελόντρια άλλους ασθενείς που έχουν ανάγκη. Σήμερα όμως δίνει τη μεγαλύτερη μάχη της ζωής της, προσδοκώντας το σωτήριο μόσχευμα για να κάνει διπλή μεταμόσχευση πνευμόνων και να επιστρέψει στην αγκαλιά του παιδιού της. Την τελευταία φορά που την είδε η μαμά της την είπε «Μαμά, κουράστηκα να πονάω κάθε λεπτό. Καλύτερα να κοιμηθώ και να περιμένω το μόσχημα. Να ξυπνήσει με νέο μόσχημα, αυτό περιμένω». Η Δέσποινα δεν είναι απλά ένας ασθενής που παλεύει για τη ζωή του, που αγωνίζεται για τη δική της ζωή μόνο. Έχει προσφέρει ένα τεράστιο αγώνα για τους ασθενείς με κιστική ίνωση, τη στιγμή που η ίδια έχει αυτή τη μεγάλη και δύσκολη προσωπική της μάχη. Πρέπει λοιπόν να γραφτούμε όλοι οι δωρητές οργάνων, να δώσουμε αυτή τη δεύτερη ευκαιρία στη Δέσποινα που περιμένει τόσο καιρό να γυρίσει πίσω στο σπίτι της, να γυρίσει πίσω στο παιδί της, στον άντρα της, να τους αγκαλιάσει ξανά. Η 39χρονη μητέρα βρίσκεται από τις 5 Νοεμβρίου στη λίστα του ελληνικού προγράμματος μεταμόσχευσης πνευμόνων και νοσηλεύεται διασωληνωμένη στην εντατική του νοσοκομείου Αττικών. Η Δέσποινα περιμένει εναγωνίως ένα πνευμονικό μόσχευμα το οποίο θα υποκαταστήσει το κατεστραμμένο της πνευμόνη και θα της επιτρέψει να γυρίσει σε μια φυσιολογική ζωή. Και πραγματικά υποκλεινόμαστε στους γενναίους συγγενείς των ασθενών μας που καταλήγουν, που προσπαθούν με κάθε τρόπο να βοηθήσουν συμπολίτες μας. Με την κιστική ίνωση γεννιόμαστε και αυτό που μας λείπει περισσότερο είναι η ανάσα μας, γιατί το πρώτο όργανο που χάνουμε στο νόσο αυτή είναι οι πνεύμονες. Αν και έχουμε τις καινοτόμες θεραπείες οι οποίες αλλάζουν την νόσο και μας βελτιώνουν την επιβίωση, μας ζούμε περισσότερα χρόνια. Παρ' όλα αυτά, κάποιοι ασθενείς από εμάς χρειάζονται μεταμόσχευση πνευμόνων. Αν μπορεί κάποιος να βοηθήσει και να δώσει τα όργανα ενός συγγενή του που δεν έχει ελπίδα, δεν θα έχουμε κάτι άλλο.